Η συσκευή Herbst είναι μία ορθοδοντική συσκευή η οποία, εάν χρησιμοποιηθεί στα σωστά επιλεγμένα ορθοδοντικά προβλήματα με τους κατάλληλους χειρισμούς από τον ειδικό ορθοδοντικό, μπορεί να δώσει απολύτως ικανοποιητικά θεραπευτικά αποτελέσματα. Κατά την προσωπική μου άποψη, είναι η πιο αποτελεσματική συσκευή σε ορισμένες κατηγορίες ορθοδοντικών προβλημάτων. Η συσκευή λειτουργεί με τον εξής τρόπο. Τοποθετείται, συγκολλάται στα δόντια του ασθενούς και παραμένει κολλημένη εκεί για όλη τη διάρκεια της θεραπείας. Ακριβώς επειδή η συσκευή Herbst παραμένει συγκολλημένη στα δόντια των ασθενών, λειτουργεί καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου για όλη τη διάρκεια της θεραπείας και έτσι εξασφαλίζεται η αποτελεσματικότητά της. Σε αυτό ακριβώς το σημείο πλεονεκτεί, υπερέχει των άλλων ορθοδοντικών συσκευών, οι οποίες είναι κινητές, μπορούν δηλαδή οι ασθενείς να τις βγάζουν από το στόμα και εφόσον έχουν βγει από το στόμα δεν λειτουργούν. Με τη χρήση των τηλεσκοπικών μηχανισμών, των βραχιώνων που βρίσκονται στα πλάγια της, η σύγκληση του ασθενούς προωθείται προς τα εμπρός. Οι ασθενείς δηλαδή που τη φορούν καθοδηγούνται να κλείνουν το στόμα τους λίγο πιο μπροστά από ό,τι έκλειναν, από ό,τι δάγκωναν πριν από την τοποθέτησή της. Η κάτω γνάθος καθοδηγείται προς τα εμπρός. Η διάρκεια της χρήσης της ποικίλει και μπορεί να είναι από 6 έως 12 μήνες, σε ορισμένες περιπτώσεις ίσως και κάποιους μήνες περισσότερο. Είναι γεγονός ότι η εικόνα της είναι εντυπωσιακή και φοβίζει, ανησυχεί τους υποψηφίους ασθενείς και τους γονείς τους. Χρειάζεται όμως λίγη υπομονή και κατανόηση. Μετά από μία σύντομη περίοδο προσαρμογής, η οποία συνήθως κυμαίνεται από 2 έως 5 ημέρες, οι νεαροί και οι νεαρές ασθενείς τη συνηθίζουν και η κανονικότητα στην καθημερινή τους ζωή επανέρχεται. Αυτοί που τη χρησιμοποιούν μπορούν πολύ σύντομα να μιλούν άνετα, να απολαμβάνουν τα γεύματά τους, ό,τι είδους τροφές επιθυμούν, ασφαλώς να συμμετέχουν στα μαθήματα, να συμμετέχουν σε αθλήματα, ακόμη και να παίζουν μουσικά όργανα. Απαιτείται πάντοτε η τήρηση άψογης στοματικής υγιεινής και τακτικές επισκέψεις στον οικογενειακό οδοντίατρο. Φυσικά, όπως ισχύει για όλες τις ορθοδοντικές συσκευές, υπάρχουν ενδείξεις και αντενδείξεις για τη χρήση της, τις οποίες μπορείτε να συζητήσετε με τον ειδικό ορθοδοντικό της επιλογής σας.